τι κάνετε, πώς είστε. Να σας πω. Πάμε πρώτα στο βίντεο. Και αφού πάμε στο βίντεο, ήθελα να σας πω ότι πάντα... Ωραία, ήρθαμε στο βίντεο και σήμερα θα κάνουμε κάτι. Πάντα ήθελα να παίξω σε μια ταινία, ωραία. Αλλά θα παίξω στη δικιά μου ταινία, θα δείτε το τρέιλερ που θα είναι με πάρα πολύ edit, γιατί η ταινία θα είναι με πάρα πολύ edit. Ετοιμάζω την ταινία για πάρα πολύ edit. Να είστε έτοιμοι. Στο κανάλι μου δεν κάνω edit, αλλά αυτό θα έχει edit. Και θα σας δείξω κάποια πράγματα να μαντέψετε. Όπλο. Αυτό δεν το χρειάζομαι για το Squid Game, αλλά το χρειάζομαι για για ας πούμε μια μάσκα, ας πούμε απλή. Ωραία. Και θα κάνουμε πάρα πολλούς χαρακτήρες, γι' αυτό να είστε πάρα πολύ ψύχρεμοι.